Στο σημερινό βίντεο επανερχόμαστε στο θέμα με τα σχολικά βιβλία. Σήμερα θα εξετάσουμε μία ακόμη σύμμαχη χώρα για την οποία από ό,τι είδα στα σχόλια των προηγούμενων βίντεο υπάρχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Μιλάμε φυσικά για τα σχολικά βιβλία της Γαλλίας και από όσα βρήκα κατά την έρευνα που έκανα, το ενδιαφέρον σας αυτό δικαιολογείται πλήρως. Καθίστε λοιπόν αναπαυτικά γιατί αυτή τη φορά θα έχουμε πολλά να πούμε. Πρώτα πρέπει να σας πω ότι στη Γαλλία τα σχολικά βιβλία δεν αποτελούν προϊόν κρατικού μονοπωλίου όπως στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες. Το κράτος εκεί δηλαδή θέτει ορισμένες προδιαγραφές για τα βιβλία όπως για το κόστος τους, το περιεχόμενο και τις εκδοτικές προδιαγραφές και έπειτα μια επιτροπή βιβλίων επιλέγει εκείνα που θεωρεί καλύτερα από μια μεγάλη γκάμα όσων γράφτηκαν στο ελεύθερο εμπόριο για αυτό το σκοπό. Αυτό σημαίνει ότι τα σχολικά βιβλία στη Γαλλία αλλάζουν σχετικά συχνά, χωρίς όμως να παρατηρούνται σημαντικές διαφορές στο περιεχόμενο εδώ και πολλά χρόνια. Επιπλέον πρέπει να σας πω ότι σχεδόν εντυπωσιάστηκα με τον τρόπο διδασκαλίας του αντικειμένου που μας αφορά, δηλαδή την ιστορία, καθώς διδάσκεται εκτενέστατα, με περισσότερο ακαδημαϊκό τρόπο ακόμα και στις μικρές ηλικίες και καλύπτει μια ευρεία γκάμα τομέων της ιστορίας με ξεχωριστά βιβλία πολλές φορές, όπως η ιστορία της τέχνης, του πολιτισμού, η ιστορία της μουσικής κλπ. Όπως καταλαβαίνετε, παρότι ξεψάχνησα όσο μπορούσα όλο αυτό το περιεχόμενο για να βρω αναφορές στην Ελλάδα, υπάρχει μια σημαντική πιθανότητα κάτι να μου έχει ξεφύγει λόγω του όγκου της δουλειάς που χρειαζόταν. Ξεκινάμε λοιπόν με τα σχολικά βιβλία του Δημοτικού. Συγκεκριμένα, στο βιβλίο της 4ης Δημοτικού περιγράφεται ο αρχαίος κόσμος και φυσικά γίνονται πολλές αναφορές στην αρχαία Ελλάδα. Σε κάποιο σημείο αναφέρεται συγκεκριμένα υπό τον τίτλο «Η γέννηση του πολιτισμού και της δημοκρατίας» ότι η τεράστια εξέλιξη της ανθρώπινης σκέψης που παρατηρήθηκε στον αρχαίο ελληνικό κόσμο δημιούργησε επιπλέον ανάγκες στους κατοίκους όπως την ανάγκη για ισότητα και δικαιοσύνη, ενώ λίγο πιο κάτω στο ίδιο κεφάλαιο περιγράφεται πως το άλμα της φιλοσοφίας των αρχαίων Ελλήνων οδήγησε στην κατανόηση ότι η εξουσία πρέπει να προέρχεται από τους ανθρώπους για τους ανθρώπους και αυτό τους ξεχώρισε από τους άλλους πολιτισμούς της εποχής όπου η εξουσία προερχόταν από τη θρησκεία. Ένα ενδιαφέρον σημείο μάλιστα είναι ότι στην άκρη της σελίδας υπάρχει ένα έγχρωμο σημείωμα που αναγράφεται το εξής. Γνωρίζατε ότι σήμερα μπορείτε εύκολα να περιηγηθείτε στο σημείο που γεννήθηκε η δημοκρατία? Παρακάτω πηγαίνουμε στο βιβλίο της αντίστοιχης 6ης Δημοτικού, όπου εκεί βρίσκουμε περισσότερες αναφορές στην αρχαία Ελλάδα από ό,τι στην ίδια τη Γαλλία. Περιγράφονται τα σπουδαία πρόσωπα του αρχαίου ελληνικού κόσμου, η ελληνική μυθολογία με πολλές λεπτομέρειες, διδάσκονται μάλιστα μέχρι και κάποιοι μύθοι του Αισόπου. Φυσικά, εκτός από αυτά, αναφέρονται και τα ιστορικά γεγονότα, με τη μεγαλύτερη έμφαση να δίνεται στην ναυμαχία της Σαλαμίνας. Όπως περιγράφεται χαρακτηριστικά παρουσία χάρτη μάλιστα, ο μεγάλος στρατηγός και πολιτικός Θεμιστοκλής έπεισε τους Έλληνες να αντιμετωπίσουν τους Πέρσες στη Σαλαμίνα, εκεί που η αριθμητική υπεροχή των Περσών έχανε το νόημά της. Οι Έλληνες με τα 300 πλοία τους νίκησαν τα τουλάχιστον 800 περσικά πλοία και υποχρέωσαν τον Ξέρξη να επιστρέψει στην Ασία. Ενώ παρακάτω αναφέρεται ότι σύμφωνα με τους ιστορικούς, αν οι Πέρσες νικούσαν στη Σαλαμίνα θα είχε σταματήσει η εξέλιξη του αρχαιοελληνικού πολιτισμού και κατά συνέπεια ο δυτικός πολιτισμός που επηρεάστηκε πολύ από αυτόν δεν θα ήταν αυτός που είναι σήμερα. Επίσης, σε ένα ίδιο έγχρωμο σημείωμα στην άκρη της σελίδας αναγράφεται και πάλι. Γνωρίζατε ότι ο ποιητής Ευρυπίδης γεννήθηκε στη Σαλαμίνα την εποχή που έγινε η ναυμαχία? Στη συνέχεια προχωράμε στα βιβλία του Γυμνασίου, όπου εκεί υπάρχουν επίσης περιγραφές του Χρυσού αιώνα του Περικλή, περιγράφεται όμως όπως είναι φυσικό και η κατάσταση στη Δυτική Ευρώπη. Μεταξύ των πολλών, στο βιβλίο της Δευτέρας Γυμνασίου αναφέρεται και η πόλη της Μασσαλίας ως το εμπορικό κέντρο διανομής κρασιού και σκλάβων μεταξύ των Γαλατών και των Ρωμαίων έως το 49 π.Χ. Οπότε έχασε την ανεξαρτησία της μετά την κατάληψη της πόλης από τον Ιούλιο Καίσαρα. Ενώ σε ένα επιμέρους κείμενο αναγράφεται χαρακτηριστικά ότι η πόλη της Μασσαλίας ιδρύθηκε από Έλληνες άπικους περίπου το 600 π.Χ. Η Μασσαλία γρήγορα εξελίχθηκε σε μεγάλη εμπορική αποικία και ήταν η πρώτη πόλη κράτος της αρχαίας Ελλάδας στο σημερινό πια γαλλικό έδαφος και αριθμούσε πάνω από 1.000 κατοίκους. Στα βιβλία της ιστορίας της τέχνης του Γυμνασίου τώρα, οι αναφορές είναι σχεδόν αποκλειστικά στην αρχαία Ελλάδα στο κομμάτι που αφορά τον αρχαίο κόσμο. Υπάρχουν φωτογραφίες από αρχαιοελληνικά έργα τέχνης με περιγραφές, σύντομες βιογραφίες αρχαίων καλλιτεχνών κλπ. Φυσικά παρακάτω υπάρχει πληθώρα περιγραφών και για μεταγενέστερα αριστουργήματα τέχνης της Δυτικής Ευρώπης. Παρακάτω στα βιβλία του Γυμνασίου και περισσότερο σε αυτό της 3ης Γυμνασίου βρίσκουμε την αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου υπό τους τίτλους «Η εξάλειψη του περσικού κινδύνου» και «Τα ελληνιστικά χρόνια».
Εκεί σε ένα σημείο περιγράφεται ότι βασιλιάς της Μακεδονίας σε ηλικία 20 ετών και κύριος της Ελλάδας 2 χρόνια αργότερα ανέλαβε ο Μέγας Αλέξανδρος, πραγματοποιώντας την πιο θεαματική και γρήγορη κατάκτηση της αρχαιότητας. Ξεκινώντας από ένα μεσαίου μεγέθους βασίλειο με λίγες ελληνικές πόλεις, ξεπέρασε τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία της εποχής. Ενώ παρακάτω αναγράφεται πως ο Αλέξανδρος ο Μέγας ίδρυσε πολλές πόλεις στην Ασία κατά το ελληνικό πρότυπο. Όλες αυτές οι πόλεις έγιναν τα χωνευτήρια μέσα στα οποία οι ασιατικοί πολιτισμοί συνυπήρξαν με τον πολιτισμό που κληρονόμησαν από την Ελλάδα, γεννώντας τον ελληνιστικό πολιτισμό. Στα βιβλία του αντίστοιχου λυκείου τώρα, αλλά και σε κάποια κεφάλαια στο γυμνάσιο, η αφήγηση προχωράει από τα ρωμαϊκά χρόνια μέχρι και τη σύγχρονη εποχή. Περιγράφεται αναλυτικά όλη η ιστορία από τη ρωμαϊκή Γαλατία μέχρι και τη σύγχρονη Γαλλία, χωρίς να υπάρχουν αναφορές στην Ελλάδα, καθώς η εποχή του Βυζαντίου περιγράφεται μόνο ως ανατολική πτέρυγα της ρωμαϊκής αυτοκρατορίας, παρότι περιγράφονται σε ορισμένα σημεία οι ελληνικές επιρροές. Όσον αφορά τα χρόνια των σταυροφοριών τώρα, η άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Φράγκους και αργότερα αναφέρονται ονομαστικά τα γεγονότα και με χάρτες τα ελληνικά εδάφη που κατήχαν οι Φράγκοι, όμως εκτός από αυτό δεν βρήκα κάτι πιο ουσιώδες. Αξίζει εδώ να αναφερθεί ότι οι καταστροφές που προκάλεσαν οι σταυροφόροι στην Κωνσταντινούπολη περιγράφονται κανονικά σε ξεχωριστό υποκεφάλαιο. Οι επόμενες αναφορές που βρήκα στην Ελλάδα βρίσκονται σε ένα σχετικά μικρό απόσπασμα στο κεφάλαιο του διαφωτισμού. Όπως αναφέρεται, ο γαλλικός διαφωτισμός και οι ιδέες της Γαλλικής Επανάστασης, έχοντας τις ρίζες τους πίσω στις ιδέες της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, ξεπληρώνοντας το χρέος τους, επηρέασαν τους κύριους στοχαστές του νεοελληνικού διαφωτισμού, όπως ο Αδαμάντιος Κοραής που έζησε στη Γαλλία και ο Ρήγας Φεραίος, και αποτέλεσαν το ιδεολογικό υπόβαθρο για τον ελληνικό πόλεμο της ανεξαρτησίας. Στη συνέχεια, στα γεγονότα του Πρώτου και του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου υπάρχουν λίγες αναφορές στην Ελλάδα στα πλαίσια των γενικών συνθήκων της εποχής, όχι όμως κάτι ιδιαίτερο. Για παράδειγμα, βρίσκουμε χάρτες που απεικονίζουν τις κτήσεις της Ελλάδος, βρίσκουμε φωτογραφίες των ναζιστικών εγκλημάτων από διάφορες χώρες, μεταξύ των οποίων και η χώρα μας, βρίσκουμε μια μικρή φωτογραφία από παρέλαση Ελλήνων στρατιωτών στο Παρίσι μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, βρίσκουμε κάποιες περιγραφές, αλλά όχι κάτι που αξίζει να αναφέρω. Όλα αυτά λοιπόν ήταν όσα σχετικά με την Ελλάδα κατάφερα να βρω. Συγκριτικά με τις υπόλοιπες χώρες που έχουμε εξετάσει, οι αναφορές αυτές νομίζω πως δεν είναι καθόλου λίγες. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας στα σχόλια και φυσικά θα χαρώ να δω και τις προτάσεις σας για επόμενα βίντεο. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος για σήμερα και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξη και τα ωραία σχόλια που λαμβάνω. Επίσης, μην ξεχνάτε πως μέχρι το επόμενο βίντεο μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα μας και να μας βρείτε στα social media ώστε να κρατήσουμε και μια πιο άμεση επικοινωνία.